Ο Πίγασος έφτασε. Τρέχα, Σαγιτάριο, γίνε Beyblade. Είσαι τόσο σίγουρος για τον εαυτό σου? Έλα, χτύπα τον! Είναι μια υπέροχη μέρα για Beyblade σήμερα στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Υπάρχει τίποτα καλύτερο? Δεν νομίζω ότι θα το μάθουμε σήμερα. Ποιος Blader θα βρεθεί στην κορυφή σήμερα? Δώσ' τα όλα, Κέντα! Γρήγορα, ο αγώνας έχει ξεκινήσει. Έρχομαι! Πάρτι! Βάου! Να πάρει! Βγήκε εκτός! Χειροκροτήστε τον νικητή! Κέντα Γιαμίγια! Ανεβαίνει τώρα στον τρίτο γύρο! Ζήτα! Την πάτησα τελείως! Μπράβο! Μπράβο, Κέντα! Μπράβο! Ναι! Ετοιμαστείτε το παιδί του Beyblade! Ήρθε η ώρα για το τελικό τέταρτο! Κότζι Γιαμάντα εναντίον Κέντα Γιαμίγια! Ετοιμαστείτε! 3! 2! Έλα! Ρίξε τις βούρες, ναι! Μετά από όλα αυτά έφτασα μόνο μέχρι την κορφή των 8. Όπως την τελευταία φορά που σε είδαμε δεν είχες φτάσει καν στον τρίτο γύρο. Τουλάχιστον βελτιώνεσαι λίγο, σωστά? Ακούς? Εσύ όμως έχασες τον πρώτο γύρο, άρα γίνεσαι χειρότερος. Έχω κρυώσει. Την άλλη φορά να δοκιμάσεις το δικό μου Beyblade. Θα προχωρήσεις περισσότερο αν χρησιμοποιείς ένα στυλ επίθεσης, δεν νομίζεις? Ευχαριστώ, αλλά θέλω να δυναμώσω με το Σατζιτάριο. Νομίζω ήμασταν καλή ομάδα. Ξέρω ότι μπορούμε να νικήσουμε μαζί. Σωστά, παλιόφιλε? Ναι, εντάξει, όπως νομίζεις. Άλλωστε δεν σημαίνει και κάτι αν δεν νικήσεις με το δικό σου Beyblade. Στο τέλος ο μόνος τρόπος να βελτιωθείς είναι η προπόνηση. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε προπόνηση τώρα. Πάμε! Ας δώσουμε άλλη μια μάχη. Πάμε! Παιδιά, κοιτάξτε. Πώς πέρασε τόσο η ώρα, πρέπει να γυρίσει στο σπίτι γρήγορα. Θα προπονηθούμε αργότερα, Κέντα. Καλή συνέχεια, παιδιά. Πιο δυνατός, Αν συνεχίσω να εξασκούμε, μόνο ο ουρανός θα είναι τόριο. Δείτε! Αυτό θα διαστραβεί σε μπουκάλι! Έχουμε τον νικητή μας! Ζήτα! Κυρίες και κύριοι, χειροκροτήστε τον νικητή του εθνικού τουρνουά και νέο κάτοχο του τίτλου του καλύτερου Blader, ο Κέντα Γιαμίγια, ο βασιλιάς του Beyblade! Μπράβο, βασιλιά Κέντα! Ζήτω ο βασιλιάς! Ευχαριστώ! Σας ευχαριστώ όλους πολύ! Ευχαριστώ τον Beyblade μου και τον ατζέντη μου! Αναρωτιέμαι αν πρέπει να ευχαριστήσω τη μαμά μου. Τι πρόβλημα έχεις? Έπεσα κάτω. Και τι, νομίζεις ότι είναι αστείο? Χα!
ώστε νομίζεις ότι είναι αστείο, φιλαράκο? Ένα σαμιαμίδι σαν και εσένα να πέφτει πάνω στον κύριο Μπένκι? Μα, συγγνώμη, δεν το έκανα επίτηδες. Δεν είναι αυτό το θέμα. Έτσι, μικρέ. Δεν είναι. Όχι. Για να επανορθώσεις θα αντιμετωπίσεις τον κύριο Μπένκι σαν ένα αγώνα Beyblade. Αν χάσεις θα πάρουμε όλους τους βαθμούς σου. Όλους! Είστε οι κυνηγοί, έτσι, Καλά που το κατάλαβες. Και ξέρουμε ότι έχεις μαζέψει αρκετούς βαθμούς. Αποκλείεται. Δεν μπορείτε να μου πάρετε όλους τους βαθμούς. Αν τους θέλετε, μπείτε σε ένα διαγωνισμό και πάρτε τους δίκαια. Έτσι είναι το σωστό. Και γιατί νομίζεις ότι θέλουμε να κερδίσουμε 10-20 βαθμούς με κανονικό διαγωνισμό? Αν δεν θες να χάσεις τους βαθμούς σου, τότε πρέπει να νικήσεις τον Μπένκι. Ναι, ναι. Έδειξες πολλές ικανότητες στους πρώτους 8 του διαγωνισμού, σωστά? Κάποιος να με βοηθήσει. Κάποιος να με βοηθήσει. Φώναξε όσο θες. Κανείς δεν θα έρθει να σε βοηθήσει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για τον αγώνα. Έτοιμοι. 3. Σταματήστε σας παρακαλώ, δεν θέλω να κάνω τέτοιον αγώνα. 2. 1. Ρίξτε τη σβούρα. Μέχρι και η γιαγιά μου γυρνάει καλύτερα. Ναι, είσαι στους πρώτους 8 των Baby The Blader. Έλα, Σαγκιτάριο! Καλό ήταν αυτό. Σαγκιτάριο! Αχ, δεν είναι δίκαιο! Σταμάτα! Λοιπόν, να το τελειώσω τώρα. Κοίτα προσεκτικά. Μπορεί να θες να κρατήσεις σημειώσεις. Αυτό θα πει επίθεση. Σαγκιτάριο! Τι? Μα πώς? Το Beyblade υποτίθεται ότι είναι για διασκέδαση. Αν τρομοκρατείς κάποιον, δεν είσαι αληθινός Blader. Τι είπες? Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Με λένε Τζίνγκα. Τζίνγκα Χαγκάνε. Τζίνκα! Και νομίζεις είσαι σκληρός? Δεν είσαι αρκετά έξυπνος αν εμποδίζεις τον αγώνα μου. Εντάξει λοιπόν. Αν θέλεις τόσο να βοηθήσεις αυτό το μικρό, τότε θα αγωνιστείς με εμάς. Κανένα πρόβλημα, μεγάλε. Θα έχουμε όμως πλεονέκτημα. 1 εναντίον 5. Τι? Μα δεν είναι δίκαιο! Βούλωστο! Αυτό που άκουσες θα γίνει. Λοιπόν, θα αγωνιστείς ή θα παραδώσεις όλους τους πόντους σου από τώρα? Όχι, μην το κάνεις! Είναι δικός μου αγώνας! Δεν έχει να κάνει με σένα! Μην ανησυχείς, μικρέ. Δεν πρόκειται να χάσω. Καλά. Δεν είναι αστείο. Αυτός ο τύπος νομίζει ότι είναι αστείος. Τι μας νοιάζει, ας ξεκινήσουμε! Ρίξτε τις βούρες! Είναι πολύ γρήγορα, δεν μπορώ να δω το Beyblade! Τι κάνει? Πάνω από 3.000! Απίστευτο! Δεν έχω ξαναδεί τόσους βαθμούς. Είναι σε εντελώς άλλο επίπεδο. Δεν μπορούμε να νικήσουμε. Θα το θυμάμαι αυτό! Απίστευτο! Ήταν φοβερό, Τζίγκα. Μπορώ να σε λέω Τζίγκα ή μήπως κύριε Χαγκάνε? Όχι, ας κρατήσουμε τον Τζίγκα. Είσαι απίθανος, Τζίγκα. Εγώ είμαι ο Κέντα. Σε ευχαριστώ για την βοήθεια. Δεν ξέρω πώς να στο ξεπληρώσω. Για να δούμε τι έχω εδώ. Μισό ντόνατ, ένα βατραχάκι, καραμέλα. Δεν έχω τίποτα. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστείς. Πες μου μόνο ποιοι ήταν αυτοί.
Α, αυτή είναι η κυνηγή. Η κυνηγή. Ναι, αναγκάζουν μικρότερους αντιπάλους να παίζουν σε παράνομους αγώνες για να κλέψουν τους βαθμούς τους. Το έχουν κάνει σε πολλούς φίλους μου. Μας τρομοκρατούν. Φαίνεται πως αλήτες σαν αυτούς υπάρχουν παντού. Αλήθεια, δεν είσαι από εδώ. Από πού είσαι, Τζίγκα? Πες μου. Από πού? Το σπίτι μου είναι ακριβώς εδώ. Αλήθεια. Ναι, αλήθεια. Ταξιδεύω σε όλη τη χώρα. Ψάχνω για δυνατότερους αντιπάλους για να γίνω εγώ πιο δυνατός Μπλέιντερ. Α, όλη τη χώρα. Μόνο σου. Ναι, Α, τέλειο. Φαντάζομαι έχεις δώσει πολύ δύσκολους αγώνες. Αυτό θα πρέπει να σε κάνει τόσο δυνατό. Δεν θέλω να σε ενοχλώ τόσο. Θα πρέπει να είσαι κουρασμένος. Θα σε αφήσω να ξεκουραστείς. Τέλος πάντων, θα γίνω πιο δυνατός από σένα. πιο δυνατός. Ναι, είναι φυσικό για ένα Beyblader να θέλει να γίνει πιο δυνατός, σωστά. Ξέρω ότι πρέπει να δουλέψω τη δύναμη της επίθεσης και την αντοχή. Αν μπορούσα να γίνω τόσο δυνατός όσο εσύ, Τζίγκα, αυτοί οι κυνηγοί δεν θα μπορούσαν να με πειράξουν. Πρέπει να έχεις καρδιά. Καρδιά? Ναι, καρδιά. Γιατί το Beyblade επιτίθεται εδώ. Δεν καταλαβαίνω. Μην ανησυχείς. Χαλάρωσε, φίλε. Έτσι. Εντάξει. Η πραγματική δύναμη του Beyblade δεν έχει σχέση με τη δύναμη της επίθεσης και την αντοχή. Επιτίθεται χρησιμοποιώντας τα συναισθήματα του Blader που συνδέεται με αυτό. Σαν όλη η κοσμική δύναμη να έχει μαζευτεί σε αυτό. Η καρδιά σου είναι τόσο μεγάλη όσο και ο ουρανός. Wow, αυτό είναι φοβερό. Πολύ φοβερό. Τζίγκα! Τζίγκα, θα φύγεις για το επόμενο μέρος σύντομα? Γιατί ξέρεις, αν θέλεις μπορείς να μείνεις λίγο ακόμα σε αυτή την πόλη. Ναι, ρίξτε τις βούρες. Άστο. Α, μάλιστα, τώρα κατάλαβα. Τις φάγατε και ήρθατε τρέχοντας σε μένα σαν μιξιάρικα μωρά. Όχι, σε παρακαλώ, συγγνώμη, αλλά ο τύπος ήταν πολύ δυνατός. Αλλά αν τον αντιμετωπίσεις εσύ και όχι... Ναι, εσύ θα τον διέλυες με τον Λιόν. Τι ήταν αυτό? Πώς τολμάς να λες το όνομα του Λιόν χωρίς την αδειά μου? Συγγνώμη, κύριε. Θα το μετανιώσεις αν δεν σοβαρευτείς και τακτοποιήσεις αυτόν τον Στίνκα ή όπως τον λένε. Λοιπόν, κάντε ό,τι χρειαστεί. Κοιμήθηκες καλά. Κάνουμε μια γιορτούλα και είσαι καλεσμένος. Ελπίζω ο Τζίγκα να είναι ακόμη εδώ. Θέλω να μου δώσει μερικές συμβουλές για το Beyblade. Τζίγκα! Φαίνεται πως έφυγε για να πάει σε άλλη πόλη τελικά. Πίστευα πως θα γινόμασταν φίλοι. Δεν μπορεί να πήγε πολύ μακριά. Θα είναι κάπου στην πόλη. Πρέπει να τον ευρώ. Τζίγκα, πού είσαι? Δεν το πιστεύω ότι έφυγες χωρίς να πεις ένα αντίο. Τζίγκα! Τζίγκα! Να η κυνηγή πάλι. Μη μου πεις. Τζίνκα Χαγκάνε! Νόμιζες ότι ήσουν πολύ έξυπνος που μας ντρόπιαζες χτες.
Οπότε σήμερα θα σου επιστρέψουμε τη χάρη. Με τον ειδικό αγώνα των κυνηγών. Τον αγώνα 100 Bay. Εντάξει. Δέχομαι. 100 Blader και 1000. Ωραία. Τώρα θα πληρώσεις για όσα είπες. Ναι, θα σου δείξουμε τι παθαίνει κανείς όταν συναντά τους κυνηγούς. Ίσως θέλεις λίγη ώρα να αποχαιρετήσεις τους βαθμούς σου. Καλό. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. 3, 2, 1. Τζίγκα! Ρίξτε τις βούρες. Α! Δεν είναι καθόλου καλό αυτό! Είναι παντού! Είναι πάρα πολλά Beyblade! Είναι δύσκολο να δεις από πού έρχεται το καθένα από αυτά! Τίποτα δεν με κάνει να νιώθω καλύτερα από έναν αγώνα με 100 Bay. Τα Bay συγκρούονται μεταξύ τους αυξάνοντας τη δύναμη, αλλάζοντας τροχιά ώστε να επιτίθενται από όλες τις κατευθύνσεις. Είναι καταδικασμένος. Κανείς δεν τα καταφέρνει με την επίθεση των 100 Bay. Λοιπόν, χάσε γρήγορα. Έχουμε κανονίσει να βγούμε. αλήθεια. Α, πρόσεχε Τζίγκα! Φαίνεται πως ο φίλος σου φοβάται να κουνηθεί. Σταματήστε! Σταματήστε! Δεν είναι αληθινός αγώνας Beyblade! Τζίγκα, τρέχα! Βόλαστα και κοίτα! Ναι, Κέντα, κοίτα. Α, Δεν πρόκειται να πάω πουθενά. μα, Τζίγκα! Θυμήσου, Κέντα. Η δύναμη του Bay δεν έρχεται από τη δύναμη της επίθεσης και την αντοχή. Τι? Δεν έχει σημασία πώς είναι. Πάμε! Ήρθε η ώρα, Storm Πίγασε! Α, Τζίγκα! Ρίξτε τις βούρες! Δεν γίνεται. Εντυπωσιακό. Απίστευτο! Τώρα καταλαβαίνω τι μου έλεγε. Τρέχα, Πίγασε! Έτσι είναι ένας πραγματικός αγώνας του Beyblade. Τι συμβαίνει? Να φύγουμε. Τι φεύγετε παιδιά? Μαμά! Θα το πληρώσεις αυτό! Όπως είπα, τη διαφορά ανάμεσα στη νίκη και την ήττα την κάνει η ψυχή του Blader. Ναι, το βλέπω! Ήταν φοβερό, Τζίγκα! Τζίγκα Χαγκάνε. Α, Ο Storm Πίγασος, Επιτέλους, φίλε μου. Ένας αντίπαλος που μου αξίζει. Και ο Λιόν μου εμφανίστηκε. Ποιος είσαι? Είμαι ο Κιό για τα Τεγκάμι. Αυτό θα έχει ενδιαφέρον. Στο επόμενο επεισόδιο του Beyblade, ο Τζίγκα έχει κάνει αμέτρητους αγώνες στην αναζήτησή του για να γίνει το νούμερο 1. Είναι δύσκολος δρόμος, αλλά έκανε πολλούς φίλους στην πορεία και θα τους χρειαστεί. Γιατί θα αντιμετωπίσει το πιο δύσκολο εχθρό, τον Κιόγια και τους κυνηγούς. Ένας αντίπαλος με ένα παντοδύναμο Beyblade, το Rock Leon. Οι φίλοι του Τζίγκα θα τον βοηθήσουν, αλλά αυτός είναι ο πολεμιστής στην πρώτη γραμμή. Είναι οι δυνάμεις του κακού ενάντια στην αληθινή ψυχή του Beyblader. Ο Τζίγκα δεν θα αφήσει τον εαυτό του ή τους φίλους του να χάσουν τόσο εύκολα. Γι' αυτό μη χάσετε τον αγώνα Beyblade του αιώνα. Το κακό δεν πρέπει να κυριεύσει. Ρίξτε τις βούρες!
προηγούμενο επεισόδιο. Ο Κέντα, ανερχόμενος Blader, νικάει έναν ακόμα αντίπαλο στην πορεία του προς την τελειότητα στο Beyblade. Η επιτυχία του όμως δεν πέρασε απαρατήρητη. Η χαρά του χάθηκε γρήγορα όταν εμφανίστηκαν οι κυνηγοί, έτοιμοι να καταστρέψουν τον Κέντα και όποιον βρεθεί μπροστά τους. Τότε έρχεται ο Τζίνγκα Χαγκάνε, ένας θαραλέος Blader με αποφασιστικότητα και πολλά κόλπα. Έχει ονομάσει το Bay του Πίγασο. Ένα Beyblade ικανό να αντιμετωπίζει έναν ή και 100 κυνηγούς. Ένας όμως κυνηγός δεν θα πέσει εύκολα. Ο Κιόγια, ο αρχηγός τους, είναι σημαντικός εχθρός. Ο βρυχυθμός του Λιόν. 3, 2, 1, ρίξτε τις βούρες! Εμπρός, Πίγασε! Εδώ κοιτάξτε! Απίστευτο! Φανταστικό! Κέντα, πού βρήκες ένα τόσο φοβερό Blader? Είναι απίστευτος! Μόλις απόθυσε 3 Blade ταυτόχρονα! Αν νομίζετε ότι αυτό είναι το φοβερό, περιμένετε! Γιατί ο Τζίνγκα είναι τόσο δυνατός που νικάει όλους τους κυνηγούς ταυτόχρονα! Τι, μίλα σοβαρά! Αστείευεσαι! Νίκησες όλους τους κυνηγούς ταυτόχρονα! Σε Είμαι ένας παρακαλώ! απλός Blader! Θέλω κι εγώ! Ο αγώνας είναι για να περνάμε καλά! Έλα, μάθε με! Εμένα πρώτα! Εντάξει, ας διασκεδάσουμε, αλλά εγώ πρώτος! Όχι, εγώ θα διασκεδάσω πρώτος, εγώ πρώτος! Επόμενος! Τι γίνεται, γιατί σταματάτε? Πρέπει να αγωνιστώ τώρα! Μα, Κιόγια, χρειαζόμαστε διάλειμμα. Αγωνιζόμαστε όλη τη νύχτα. Πω τι έχω πάθει, ο καρπός μου πονάει! Ναι, ο καρπός του έχει σπάσει. Είναι ανατριχιαστικό. Ετοιμαστείτε για αγώνα, δεν έχω ανεβεί αρκετά. Τέλεια! Τέλεια! Πάμε! Ρίξτε τις βούρες! Ελευθέρωση του Ροκ Λιόν! Ρίξτε τις βούρες! Είναι απίστευτο. Έχει περάσει πολύς καιρός που δεν έχει εμφανιστεί ένας αντίπαλος που να μου αξίζει. Ετοιμαστείτε, κορίτσια, μόλις ξεκινήσαμε. Πρόσεχε, Τζίνγκα Χαγκάνε. Εγώ και ο για τα τεγκάμι θα σε λιώσω σαν έντομο. Με τον Λιόν. Πλάκα είχε! Αυτό θα πει Beyblade. Ήταν πολύ ωραία που αγωνιζόμουν για διασκέδαση και πάλι. Μπράβο! Χαίρομαι που σε βλέπω πάλι στο πάρκο Μπέι. Φυσικά, κι εγώ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, κατάλαβες, Τζίνγκα? Τώρα ξέρεις ότι δεν υπάρχουν μόνο κυνηγοί εδώ. Υπάρχουν καλά παιδιά όπως εγώ και οι φίλοι μου. Ναι, το παραδέχομαι. Αυτή η πόλη δεν είναι και τόσο κακή. Α, εννοείς δηλαδή? Ναι, αποφάσισα να μείνω για λίγο. Αλήθεια! Τέλεια! Εξάλλου βρήκα και εδώ ένα πολύ δυνατό αντίπαλο. Τζίνγκα, νομίζεις ότι θα έπρεπε... Ότι θα έπρεπε. Να αγωνιστείς με τον Κιόγια. Είναι αρχηγός των κυνηγών και ο πιο δυνατός Beyblader που έχουν. Όταν ξεκινά ο Λιόν του, δεν σταματά μέχρι ο αντίπαλος να καταστραφεί τελείως. Λένε ότι ο Λιόν του Κιόγια είναι σαν άγριο ζώο που απολαμβάνει το κυνήγι. Αν σου συμβεί κάτι κακό όσο θα μάχεσαι τον Κιόγια, δεν... Κοίτα, Κέντα, ταξιδεύω για να βρίσκω τέτοιους αντιπάλους. Χρειάζομαι την πρόκληση. Μα... Μην ανησυχείς. Δεν έχει σημασία με ποιον αγωνίζομαι. Όσο έχω τον Πίγασο, μ' αρέσει το ρίσκο. Σωστά, Πίγασε? Καημένε, Πίγασε. Τι, μην το κάνεις αυτό. Καημένε. Καημένε. Θα τον εξετάσω. Όπως το φαντάστηκα, αρκετές ενώσεις δείχνουν φθορά. Αυτό θα προκαλέσει ένα μικρό λάθος υπολογισμού στην ισορροπία. Καταλαβαίνετε? Η αντοχή στη δυνατή επίθεση μειώθηκε κατά 0,7%. Παρακολουθείτε? Ναι, νομίζω. Επίσης, κοιτάξτε εδώ. Δεν μπορείς να το δεις με γυμνό μάτι, αλλά η επιφάνεια της ρόδας του έχει πολλές γρατζουνιές. Θα ήταν έγκλημα να το αφήσεις έτσι.
Έχει δίκιο. Οπότε λέγοντας καημένη εννοούσες τον Πίγασο. Είναι το ίδιο και στα παλιά και στα καινούρια μέρη. Εσύ δεν μάχεσαι μόνο με έναν ή με δύο αντιπάλους, σωστά? Λοιπόν, με πόσους αντιπάλους μάχεσαι τη φορά? Δεν μέτρησα. Απίστευτο! Μπορείς να τα δεις όλα αυτά! Δεν πρέπει να το αγνοήσεις επειδή είναι μόνο γρατζουνιές. Με καταλαβαίνεις? Όταν οι γρατζουνιές φτάσουν στην αντίσταση του ανέμου, δεν θα μπορεί να έχει την αυθεντική περιστροφή και ταχύτητα. Γι' αυτό θα φροντίσω τις πληγές του. Ως τότε όμως καθόλου αγώνες, εντάξει? Εντάξει. Ποια είσαι τελικά? Εδώ είμαστε. Ελάτε. Wow! Απίστευτο! Κοίταξε τα Beyblade, είναι τα καλύτερα! Είμαστε στο μαγαζί του μπαμπά μου. Ωραίο. Χρησιμοποιώ αυτό το υπόγειο ως εργαστήριο Beyblade. Δηλαδή είσαι και εσύ Beyblader! Πώς να σας το εξηγήσω? Δεν αγωνίζομαι πολύ συχνά. Μ' αρέσει να φτιάχνω μπέι και να κάνω απομιμήσεις αγώνων. Με καταλαβαίνετε? Φυσικά, είναι πολύ ωραίο! Ωραία, ευχαριστώ. Καθίστε. Γιατί τώρα θα εξετάσω ενδελεχώς τον Πίγασο. Μα... Έλα, δεν θα το συζητήσουμε. Μπορεί τώρα να είναι μικρή η ζημιά, αλλά αν δεν το αντιμετωπίσεις θα γίνει πάρα πολύ σοβαρή. Είναι για το καλό του Πίγασου, έλα. Για τον Πίγασο. Αν το σκεφτώ, ο Πίγασος πέρασε πολλά τελευταία. Είχα τον έναν αγώνα μετά τον άλλον. Μάλλον έχει δίκιο. Συμφωνώ. Αλλά να είσαι προσεκτική. Μαντόκα. Μαντόκα αμάνο. Είναι πιο σοβαρά από ό,τι νόμιζα. Καλά σοβαρά ή κακά? Απλώς σοβαρά. Δεν είναι μόνο οι ρογμές. Έχουν κολλήσει εσωτερικά και θραύσματα. Φαίνεται πως το χρησιμοποιούσες πάρα πολύ. Με παρακολουθείς. Θραύσματα! Δεν ακούγεται επικίνδυνο! Είναι όμως για τα Beyblade. Παρακολουθήστε τι θα κάνω τώρα. Άμμος, σκόνη, κομμάτια ύφασμα. Το βάρος και η ποιότητα ποικίλουν. Γι' αυτό η ισορροπία μειώνεται, καταλαβαίνετε. Περίπου. Συγκεντρώσου. Αν μπει νερό από μία μικρή ρογμή θα καταστρέψει το σκελετό. Αν μπει άμμος στις ενώσεις, κάθε φορά που θα περιστρέφεται θα τρίβεται και θα χαράζει το μπέι εσωτερικά. Το πιάσες? Ναι, το πιάσα. Τζίνκα, όλοι ασχολούνται τόσο πολύ με τους αγώνες που ξεχνούν να νοιαστούν για το δικό τους πολύτιμο Beyblade. Σωστά. Όταν βλέπω κάτι τέτοιο, δεν μπορώ να το αφήσω έτσι. Θα πάρει περισσότερο χρόνο από ό,τι πίστευα. Ο Πίγασος θα μείνει εδώ απόψε. Τι? Υπάρχει πρόβλημα? Όχι, όχι, φυσικά όχι. Δεν είμαστε και παντρεμένοι. Μπορούμε να μείνουμε μια νύχτα χωριστά. Τον άκουσες. Ας το κάνουμε. Εντάξει λοιπόν, ξεκίνα. Εντάξει, παντρεμένοι, όχι, ο Πίγασος είναι ο σύντροφός μου. Όπου πάω ο Πίγασος, πάω κι εγώ. Αν θα μείνει εδώ όλη τη νύχτα, θα μείνω κι εγώ. Εντάξει, υποθέτω πως δεν υπάρχει πρόβλημα. Μαντόκα! Ναι. Όταν τελειώσεις με τον Πίγασο του Τζίνκα, θα δεις και το σατζιτάριό μου, σε παρακαλώ. Ναι, κανένα πρόβλημα. Αχ, ναι, τέλεια! Τέλεια! Δεν το πιστεύω ότι θα μείνει ξύπνια για τον Πίγασο. Ναι, Μπλέιντερ δεν είσαι μόνο όταν αγωνίζεσαι. Είναι κάτι περισσότερο από αυτό. Η Μαντόκα είναι επίσης φοβερή, Μπλέιντερ. Τι είναι αυτό, μίξες? Αηδία. Πήγασε. Μα... Πάμε, πήγασε. Η συντήρηση τελείωσε. Τώρα πρέπει να ρυθμίσω την ισορροπία και τελείωσα. Αναρωτιέμαι αν η Μαντόκα έχει τελειώσει με τον Πίγασο. Γιατί είναι η σειρά σου, Σατζιτάριο. Αυτός ο τύπος είναι πολύ χαζός τελικά. Τι κάνεις? Δώσε μου πίσω το Σατζιτάριο, παλιοκλέφτη. Αν το θέλεις πίσω, πήγαινε να φέρεις τον Τζίνκα στο σιδερένιο πύργο, κατάλαβες? Τι
Γιατί δεν θα μπορούσες απλά να το Αν ζητήσεις? δεν τον φέρει. Πες χαιρετίσματα στο μπέι σου. Είναι καλό. Α, περίμενε, είναι δικό μου! Δώσε μου το σατζιτάριο! Σατζιτάριο! Σοβαρά, σου το πήραν! Αυτοί οι κυνηγοί έχουν αρχίσει να με εκνευρίζουν. Τι θα κάνω, Τζίγκα? Αυτό που δεν κάνω είναι να κρύβομαι. Λοιπόν, πού είναι ο σιδερένιος πύργος? Έρχομαι μαζί σου! Από εδώ! Περίμενε! Δεν έχω τελειώσει ακόμη τη συντήρηση του Πίγασου. Πρέπει να ρυθμίσουμε την ισορροπία του. Μαντόκα, δεν έχουμε χρόνο για αυτό τώρα. Πάμε, Κέντα. Εντάξει! Αγόρια! Τι ευχάριστη έκπληξη, Τζίνκα Χαγκάνε. Οι κυνηγοί! Δώσε μου πίσω το σατζιτάριο! Φυσικά, όταν νικήσει τον Κιόγια σε έναν αγώνα. Δεν είναι δύσκολο, Όποτε θες, φιλαράκο, δεν υπάρχει πρόβλημα που κρύβεται πίσω από τη φούστα σου. Τζίνγκα, ο χειρότερος εφιάλτης σου είναι εδώ. Μπορώ να χειριστώ κάποιον σαν και εσένα μόνος μου. Εσύ μπορείς όμως. Ας ξεκινήσουμε αμέσως. Περίμενε, δεν μπορείς. Ο Πίγασος δεν είναι έτοιμος για μάχη ακόμη. Αν αγωνιστεί, μπορεί να μην επανέλθει ποτέ. Τι σκοπεύεις να κάνεις αν συμβεί κάτι κακό στον Πίγασο? Όμως το Beyblade του Κέντα. Τζίνγκα, κοίτα εδώ. Γιούχου! Αν δεν αγωνιστείς, θα πετάξω το μπέι. Πες αντίο στο μπέι σου. Έλα, μην το κάνεις! Ποιο είναι το πρόβλημά σου, σταμάτα! Λοιπόν, τι θα κάνεις? Συγγνώμη, Πίγασε. Κάνω ό,τι καλύτερο μπορεί, σε παρακαλώ. Μα, Τζίνκα! Ο Πίγασος είναι τα πάντα για μένα. Και ο Σατζιτάριο τα πάντα για τον Κέντα. Πρέπει να τον σώσω. Εξάλλου, δεν υπάρχει περίπτωση να αποφύγω πρόκληση για έναν αγώνα. Το πνεύμα του Μπέι μου φωνάζει. Πολέματον! Τι θα πει το πνεύμα του Μπέι σου όταν σε διαλύσω σε κομματάκια? Δεν θα φωνάζει τότε, Πάντως, εγώ σου είπα πως ο Πίγασος δεν είναι 100%. Άστο καλύτερα. Λοιπόν, 3, 2! 1, ρίξτε τις βούλες! Ο Λιόν δεν επιτίθεται στον Πίγασο! Τι κρύβει? Περίμενε να δω, Κέντα. Η απόδοση είναι μια μεγάλη μπάλα. Δύναμη άμυνας 800. Φυγόκεντρη δύναμη 300. Φαίνεται πως αυτό το Μπέι είναι ο ιδανικός τύπος άμυνας. Έχει αυτοπεποίθηση στην ικανότητά του να αποθεί. Μα δεν μπορείς να νικήσεις αν δεν επιτίθεσαι, έτσι! Πάντως έχω άσχημο προαίσθημα γι' αυτό. Τι πρόβλημα έχεις, Τζίνγκα? Έλα λοιπόν! Όχι ακόμη! Πρέπει να πάρω ταχύτητα περιστροφής! Τώρα! Πάμε! Πίγασε! Μπράβο, έλα στο μπαμπά! Με αποθεί! Η επίθεση του Τζίγκα δεν είχε αποτέλεσμα! Πίγασε, έλα! Άλλη μια φορά! Τι έγινε τώρα? Δεν είδες τίποτα ακόμη! Βρυχήσου, Λιόν! Δεν γίνεται! Τι ήταν αυτό? Τι συμβαίνει? Πώς γίνεται ο Πίγασος να πέφτει τόσο εύκολα? Επειδή δεν ολοκλήρωσε τη συντήρηση? Δεν φταίει αυτό, είναι ο άνεμος. Ο άνεμος? Να, κοίτα εδώ. Α, κατάλαβα! Ο Λιόν χρησιμοποιεί τους δυνατούς ανέμους στην κορφή αυτού του τεράστιου πύργου. Όταν ο Λιόν περιστρέφεται, γυρνάει και τον άνεμο και δημιουργεί έτσι ένα αόρατο τείχος. Είναι τρελό! Ο Τζίγκα έπεσε στην παγίδα του. Διάλεξε ένα μέρος που έχει πλεονέκτημα. Είναι πολύ κακός. Γιατί?
Σκέψου, Τζίνκα. Θα έπρεπε να ξέρεις τι χρειάζεται για να νικήσεις έναν αγώνα. Τις ικανότητες του Blader, τις δυνατότητες του Bay και πόσο καλά επιλέγεις την τοποθεσία ώστε να εξυπηρετεί το σκοπό σου. Το να σκέφτεσαι ανόητα πράγματα, όπως το να βοηθήσεις το φίλο σου και το πνεύμα του Bay, ενώ ξεχνάς τα βασικά, είναι μεγάλο λάθος. Ανόητα, Όχι πως αυτή η πληροφορία θα σε βοηθήσει τώρα. Συγγνώμη. Αυτή είναι η καλύτερη κίνηση του Λιόν. Δύναμη θύελλας Λιόν! Όχι, Πίγασε! Ο Πίγασος απορροφάται από τον άνεμο! Κρατήσου! Σε παρακαλώ, κρατήσου, Πίγασε! Αν επιτεθώ, ο Πίγασος θα καταλήξει να βγει εκτός! Και αν δεν επιτεθώ, ο Πίγασος θα είναι αυτός που θα σταματήσει να στρέφεται πρώτος! Πρέπει να υπάρχει κι άλλος τρόπος! Κι όλη μέρα να σκέφτεσαι, η απάντηση είναι ίδια. Την πάτησες! Περνάμε καλά, Ναι, έχει πολύ δυνατό άνεμο, σίγουρα θα χάσει. Κρατήσου! Τι τρέχει, Τζίνκα? Σου έφαγε τη γλώσσα η γάτα? Γιατί έχω το Beyblade σου. Όχι ακόμα! Τι? Ο αγώνας δεν τελειώνει όσο το τελευταίο Beyblade γυρνάει! Από ό,τι βλέπω, ο Πίγασος ακόμα γυρνάει! Χάσε! Αν επιτεθείς τώρα, τελείωσε! Τελείωσε τον Λιόν! Όχι! Ω, ναι! Νίκησε ο Κιόγια. Ο κύριος Σκληρός ιτήθηκε στο τέλος βγαίνοντας εκτός. Κρίμα. Συγγνώμη, Τσίγκα! Εξαιτίας μου ο πολύτιμος Πίγασος ήταν... Γιατί πράγμα μιλάς, Κέντα? Ο Πίγασος δεν έχασε ακόμη, φιλαράκο. Α, ονειρεύεσαι. Το Μπέι σου βγήκε εκτός. Τι? Δεν μπορεί. Είναι ο Πίγασος. Πάμε! Πίγασε αστρική επίθεση! Τέλεια! Ο Τσίγκα νίκησε! Είναι αδύνατον. Το σχέδιο μου ήταν αλάνθαστο. Ήταν σίγουρο. Γιατί? Εκτός. Μη μου πεις ότι το είχε σχεδιάσει από την αρχή. Όσο τεράστιος κι αν είναι ένας τυφώνας, στο μάτι του κυκλώνα υπάρχει πάντα ησυχία. Το πιάσα! Είναι κάπως έτσι. Ο Τζίνκα άφησε τον Πίγασο να χτυπήσει στον τυφώνα μία φορά επίτηδες για να οδηγήσει την επίθεσή του στο αδύναμο σημείο του Λίον από τον ουρανό. Όχι κι άσχημα, Τζίνκα! Αλήθεια, το είδα αυτό. Ή ο Κιόγια έχασε ή εγώ πρέπει να κοιτάξω τα μάτια μου. Ευχαριστώ, παιδιά! Πολύ ευγενικό εκ μέρους σας που το επιστρέψατε. Απίθανο, απίθανο! Τζίγκα, δεν το πιστεύω ότι νίκησε τον Κιόγια σε ένα τόσο επικό αγώνα. Χάρη σε σένα κατάφερα να πάρω πίσω το Σατζιτάριο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ. Μην ευχαριστείς εμένα, αλλά τον Πίγασο. Λοιπόν, αφού νίκησες όλα είναι καλά, αλλά είσαι πολύ απρόσεκτος. Τι θα έκανες αν συνέβαινε κάτι κακό στον Πίγασο? Ναι, αλλά δεν έπαθε τίποτα. Ευτυχώς! Πες συγγνώμη στον Πίγασο. Συγγνώμη. Τόσο δύσκολο ήταν. Καταλάβατε? Αδύνατο. Απίστευτο. Έχασα. Τι κοιτάτε εσείς? Λοιπόν, τι κοιτάτε? Είναι δικό σας λάθος. Την επόμενη φορά σίγουρα. Θέλεις να νικήσεις τον Τζίνκα Χαγκάνε? Τι ήταν αυτό? Θέλεις να νικήσεις? Θέλεις να γίνεις ακόμη πιο δυνατός? Και ποιος είσαι εσύ? Τι θα έλεγες να χρησιμοποιήσω αυτή την ευχή σου? Τι είπες?
Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip. Στο προηγούμενο επεισόδιο, στο Beyblade, ο Τζίνγκα αποφάσισε να μείνει σε αυτή την πόλη για λίγο. Απολαμβάνει το Beyblade με τους νέους του φίλους, αλλά τα πράγματα δεν είναι τόσο ήρεμα όσο φαίνονται. Ο Τζίνγκα και οι φίλοι του ετοιμάζονται να δεχτούν μια νέα πρόκληση, τον Κιόγια, αρχηγό των κυνηγών. Ο Κιόγια προκαλεί τον Τζίνγκα σε έναν αγώνα με το Beyblade του, το Rock Leon. Οι φίλοι του θα βοηθήσουν αν μπορούν, με όποιον τρόπο μπορούν, αλλά όλα εξαρτώνται από τον Τζίνγκα. Ο αγώνας ξεκινάει, τα στοιχήματα ανεβαίνουν, τα πράγματα φαίνονται άσχημα για τον Τζίνγκα, αλλά στο τέλος ο Πίγασος νικάει. Κέρδιζε τον αγώνα, αλλά και έναν πανίσχυρο εχθρό. Η φιλοδοξία του Λύκου. Είναι πολύ στενάχωρα εδώ μέσα. Φίλε μου, πότε θα προσγειωθούμε? Κιόγια, απαιτώ να μάθω. Ηρέμησε, Μπένκι, θα μάθουμε σύντομα. Απαιτώ σεβασμό. Σεβασμό. Αυτό ακριβώς εννοούσα. Τι γίνεται εκεί πέρα? Πού είμαστε? Είναι διαφορετικό. Φίλε, ποιο είναι το σχέδιό σου? Γιατί μας έφερες σε αυτό το σκουπιδότοπο? Νόμιζα ότι είχες κουραστεί να χάνεις ή σ' αρέσει να χάνεις. Τι? Ήρθε η ώρα να το κάνουμε πιο ενδιαφέρον. Θα κάνω ό,τι μπορώ για να σε βοηθήσω να νικήσεις. Ό,τι χρειαστείς θα είναι έτοιμο για σένα. Τι λες? Σίγουρα δεν είναι άσχημη συμφωνία αυτή, Θα πρέπει να υπάρχει κάτι και για σένα σίγουρα. Φυσικά και υπάρχει. Θα γίνεις πολύ πιο δυνατός και την επόμενη φορά θέλω να νικήσεις εσύ αυτόν τον Τζίνγκα Χαγκάνε. Τον Τζίνγκα? Πάλι αυτός? Τέλειωσες! Τέλειωσες επιτέλους! Περίμενα ένα λεπτό. Ναι, οι ενώσεις είναι όλες πράσινες. Εντάξει, η ρύθμιση ολοκληρώθηκε. Ευχαριστώ, Ματόκα, έκανες πολύ καλή δουλειά. Ναι, τι λες, Πίγασε? Ποιο είναι το καλό Beyblade εσύ, φίλε μου? Ω Θεέ μου. Θυμάσαι που σου έλεγα να μην αγωνιστείς? Εξαιτία σου η ρύθμιση του Πίγασου κράτησε περισσότερο από το κανονικό. Αλλά τώρα ο Πίγασος είναι σε τέλεια φόρμα, σωστά? Θεωρητικά ναι, αλλά μην κάνεις τίποτα απότομο. Να αυξάνεις το ρυθμό σταδιακά, κατάλαβες? Ναι, έχω πάρει φωτιά τώρα και εγώ με έχω ανάψει. Είμαι έτοιμος για μερικούς αγώνες. Αχ, δεν ακούει. Δώσε με και εμένα λίγη από τη φωτιά, Τζίνγκα. Μάθε με να είμαι φοβερός Beyblader. Μα... Τίποτα. Έχω πάρει φωτιά. Μπορώ να το κάνω. Θέλω να γίνω δυνατός σαν και σένα, Τζίνγκα. Γι' αυτό πρέπει να με εκπαιδεύσεις εσύ, μάνεση. Κέντα. Τι τρέχει? Βιάζου. Θέλω να με εκπαιδεύσεις. Κοίτα, το θέμα είναι... Περίμενε λίγο. Hey, Κέντα, δεν μας είπες τίποτα. Τι γίνεται? Ναι, θέλουμε και εμάς να εκπαιδεύσει ο Τζίνγκα. Όχι, δεν μπορούμε να είμαστε και δύο πρώτοι. Σταματήστε, παιδιά. Εγώ τον βρήκα πρώτος. Ηρεμήστε όλοι. Παιδιά,
Η Μαντόκα είναι υπερβολική. Δεν σπάσαμε και τίποτα. Νομίζω ότι δεν έχει και άδικο. Τουλάχιστον τη βοηθήσαμε να καθαρίσει μετά το σπίτι. Τέλος πάντων, πάμε στο πάρκο, μπέι, παιδιά. Φύγαμε. Τώρα θα με εκπαιδεύσεις, Τζίνγκα. Και εμάς. Έχω ραντεβού με τον οδοντίατρο και πρέπει να κόψω τα νύχια μου και... Αλήθεια? Συγγνώμη, αλλά πρέπει να φύγω. Θα μιλήσουμε για μπέι άλλη φορά, παιδιά. Πότε? Σύντομα. Γύρνα πίσω. Είπες Τζίνγκα Χαγκάνε? Γιατί τον κυνηγάς? Αυτό δεν σε αφορά. Ας πούμε ότι είμαι κι εγώ ένας θαυμαστής του. Και γιατί αυτό? Αυτό δεν μπορεί να το ξέρει ο καθένας. Αν όμως δουλέψεις μαζί μας και είσαι καλό παιδί, μπορεί να μάθεις όλη την ιστορία. Πώς σου φαίνεται, μικρέ μου φίλε? Ξέρεις πως μου ακούγεται αυτό? Πώς? Σαν να χάνω την ώρα μου εδώ. Φεύγουμε. Ναι, Νομίζω ότι αυτή η συμπεριφορά είναι αναμενόμενη. Εμπρός, υποχώρησε, μάζεψε τα και φύγε τρέχοντας με άδεια χέρια, όπως όταν έχασες από το Τζίνγκα. Τι είπες? Πως τολμάς? Δεν έφυγα τρέχοντας, ποτέ δεν φεύγω και θα τον νικήσω. Αλήθεια, λοιπόν. Αυτός είναι ένας αγώνας ανάμεσα σε μένα και το Τζίνγκα. Δεν θα δώσω το ταλέντο μου σε τύπους σαν και σένα και την επόμενη φορά που θα ψάχνεις για βοήθεια, ίσως ξεκινήσεις με ένα παρακαλώ. Βοήθεια δεν το πιάνεις, μικρέ. Σου έχω νέα. Ο μόνος εδώ πέρα που χρειάζεται βοήθεια είσαι εσύ. Εσύ είσαι ο χαμένος, θυμάσαι? Πρόσεχε, φίλε. Ναι, πρόσεχε. Αλλιώς θα έχεις να κάνεις με τις μπουνιές μου. Είπα μόνον την αλήθεια. Αυτή τη στιγμή, Κιόγια, δεν θα μπορούσες ούτε τη θεία μου την Κλάρα να νικήσεις. Σου λέω ότι μπορώ να σε κάνω νικητή. Είναι πολύ απλό, ακόμη και εσύ θα μπορούσες να το καταλάβεις. Απλώς κάσε και κάνε ό,τι λέω. Ποιος νομίζεις ότι είσαι, φιλαράκο? Δεν παίρνω διαταγές. Μην το παίρνεις προσωπικά, δεν χρειάζεται να το πάρεις κατάκαρδα. Νομίζω ότι έχεις πολλές δυνατότητες αν ακολουθήσεις τις οδηγίες μου. Θα γίνεις ένας Blader ικανός να νικήσει ακόμη και τον Τζίνγκα Χαγκάνε. Θα νομίζεις ότι έχεις το πιο κακό Blade για να μιλάς στον κόσμο έτσι? Πράγματι έχω. Απόδειξε το τότε. Αγωνίσου με αυτό. Το περίμενα ότι θα φτάσουμε σε αυτό. Αλλά αν χάσεις τότε θέλω... Ναι. Αν με νικήσεις θα ακούσω όλες τις βλακίες που έχεις να μου πεις. Σε παρακαλώ μην ξεχάσεις αυτά τα λόγια. Πάρε κάτι για να ζεσταθείς. Τώρα θα δεις. Εντάξει, πάρτε Beyblade, παιδιά! Τι? Έλα τώρα, αυτό δεν είναι δίκαιο. Τι? Αυτό είναι... Ναι. Τι? Ο μαύρος λύκος. Ο μαύρος λύκος? Ναι, δείτε! Έχει ίσα επίπεδα σε επίθεση, άμυνα και αντοχή. Είναι το απόλυτα ισορροπημένο Beyblade. Κάποιος διάβασε το μάθημά του. Κιόγια, κανόνισέ τον. Για να δούμε πόσο απόλυτο είναι αυτό το πράγμα. Κάτι τέτοιο δεν φτάνει το ροκλιόν μου. Για να μην πω ότι οι συνθήκες είναι τέλειες. Τι περιμένεις λοιπόν? 3, 2, 1. Ρίξτε τις βούρες. Τακάσι, δεν μπορώ να βρω τη φόρμα μου σήμερα. Αν ήταν εδώ ο Τζίνγκα θα μας μάθαινε περισσότερες κινήσεις. Νομίζεις ότι δεν θέλει να μας μάθει? Αυτό θα ήταν άσχημο. Ναι, πολύ όμως. Τζίνγκα. Τι νομίζεις τώρα ότι κάνεις, Κέντα? Συγγνώμη. Έχουν δίκιο. Ο Τζίνγκα ήρθε σε αυτή την πόλη για να βρει νέες προκλήσεις. Θα ήταν ανόητο να πιστεύουμε ότι ένας τέτοιος Beyblader μας θεωρεί άξιους αντιπάλους. Αυτό σημαίνει ότι ο Τζίνγκα έφυγε ήδη. Μόλις γίναμε φίλοι. Αν δεν έφυγε ήδη θα φύγει σύντομα αν δεν βρει μια πρόκληση. Όχι, δεν μπορώ να το επιτρέψω αυτό. Αυτό είναι βαρετό. Ας φύγουμε από εδώ. Έλα, Κέντα, έλα. Πρέπει να κάνω κάτι. Πρέπει να κάνω κάτι. Αυτό είναι. Μπράβο, Κιόγια! Πιάστον! Χτύπα τον Λιόν!
Άλλωστε αυτή είναι η δύναμη της απόλυτης ισορροπίας. Φυσικά στην απόλυτη ισορροπία δεν υπάρχουν αδύναμα σημεία να εκμεταλλευτείς. Δεν έχεις όμως και ισχυρές δυνάμεις επίθεσης όπως ο Πίγασος του Τζίνκα. Μια που μιλάμε για δυνάμεις επίθεσης, θα το τελειώσω αυτό με ένα χτύπημα. Εμπρός τώρα, Λιόν! Να το! Αυτή είναι η καλύτερη κίνηση του Κιόγια! Διελώδης δύναμη, Λιόν! Η περιστροφή του ανέμου για τη δημιουργία ενός περιστρεφόμενου τείχους θα πρέπει να είναι εντυπωσιακή αμυντική τεχνική. Αλλά έτσι όπως το βλέπω μοιάζει με ένα καημένο λιοντάρι παγιδευμένο σε ένα κλουβί. Άκουσα καλά! Πώς περιμένεις λοιπόν να με νικήσεις χωρίς να μου επιτεθείς? Μην κάνεις το λάθος να σκεφτείς ότι ο Λιόν έχει μόνο ικανότητες άμυνας. Βρυχή σου, Λιόν! Επίθεση, Λιόν! 100 δαγκώματα οργής, Λιόν! Δεν θα σ' αφήσω να ξεφύγεις τόσο εύκολα. Μπράβο! Τέλειο! Κλασικός Κιόγια! Από ό,τι βλέπω, νεαρέ, χρησιμοποίησες πολύ σωστά το βραχώδες τοπίο. Μπορεί να είσαι πιο έξυπνος από ό,τι πίστευα. Το πρώτο σου λάθος ήταν να με φέρεις εδώ. Το δεύτερο να υποτιμήσεις εμένα και τον Λιόν. Αλήθεια? Ένα θέλω να ξέρω. Μόνο αυτό έχεις? Κάνε μου τη χάρη. Εσύ είσαι τελειωμένος. Μάλλον δεν με κατάλαβες τελικά. Ο λόγος που διάλεξα αυτό το μέρος ήταν για να δώσω ένα μειονέκτημα στον εαυτό μου. Αυτό μπορούσα να κάνω. Και ποιο ήταν αυτό? Είναι λυπηρό που πίστευες ότι θα νικήσεις με μια τέτοια κίνηση. Ώρα να σε βγάλω από τη μιζέρια σου. Τώρα, Κιόγια, θα σου δείξω την αληθινή αγριότητα του λύκου. Προπονητής του Beyblade. Τώρα θα με εκπαιδεύσεις, Τζίνγκα! Και εμάς! Είναι δικό μου λάθος. Τζίνγκα, θέλω να σου ζητήσω κάτι. Κέντα, συγγνώμη, δεν μπορώ να σε εκπαιδεύσω. Έλα, αγωνίσου μαζί μου. Ας κάνουμε έναν αγώνα μεταξύ μας. Τι? Ναι. Εννοείς κανονικό αγώνα? Πώς το σκέφτηκες αυτό, Κέντα? Σε παρακαλώ, Τζίνγκα. Μα Κέντα... Εντάξει. Αλλά δεν θα είμαι μαλακός μαζί σου, εντάξει? Εντάξει, αυτό ακριβώς θέλω. Ο Τζίνγκα ψάχνει δυνατούς αντιπάλους. Πρέπει να τον νικήσω. Ή τουλάχιστον να κάνω ένα εισάξιο παιχνίδι. Έτοιμος! Με το 3! 2! 1! Ρίξτε τις βούρες! Δεν πέτυχες το στόχο, Κέντα. Μισό λεπτό. Είναι ένας πραγματικός αγώνας. Δεν πρέπει να ανησυχώ για τον αντίπαλο. Αν δεν τα δώσω όλα θα είναι ασέβεια για τον Κέντα. Έλα, πήγασε! Έρχεται! Δεν τελείωσα ακόμη! Μπορείς να το κάνεις, Σατζιτάριο! Σατζιτάριο! Αντέχεις τις βουνιές, Κέντα, αλλά εδώ τελειώνουν όλα! Μπράβο! Η επίθεση του Πίγασου δεν το τελείωσε! Τι γίνεται εδώ? Τι? Το πιάσα! Ο Κέντα δεν έχασε το στόχο! Το έκανε επίτηδες να γυρνάει ώστε τη στιγμή της επίθεσης το σημείο σύγκρουσης να μετατοπιστεί ελάχιστα. Έτσι, αποφεύγοντας να χτυπηθεί άμεσα, η δύναμη της επίθεσης μειώνεται και... όταν προσγειώνεται, καταφέρνει να κρατηθεί. Καθόλου άσχημα, Κέντα. Κανονικά θα είχα χάσει βγαίνοντας εκτός αμέσως. Δεν είμαστε όμως στο γήπεδο, οπότε ο αγώνας κρίνεται στο ποιος θα σταματήσει πρώτος. Ο μόνος τρόπος να νικήσει ένας τύπος αντοχής σαν το Σατζιτάριο είναι να δημιουργήσει ένα μεγάλης διάρκειας αγώνα. Ενδιαφέρον. Η άγρια επίθεση του Πίγασου ή η αντοχή του Σατζιτάριο θα νικήσει? Ήρθε η ώρα να το μάθουμε, Κέντα. Μπες, πήγασε!
Αν συνεχίσω να κρατιέμαι έτσι, η αντοχή του θα τελειώσει πρώτη. Πρέπει μόνο να αντέξω όσο μπορώ και να κάνω μια καλή επίθεση. Το θέμα είναι πόσο μπορεί να αντέξει ο Σατζιτάριο τις συνεχείς επιθέσεις του Πίγασου. Η δύναμη του Beyblade έρχεται από την καρδιά. Μπορείς να το κάνεις, Σατζιτάριο. Μην τα παρατάς. Τώρα, Λίκε, δείξε μας τι έχεις. Δώσε λοιπόν μια γεύση από την αληθινή σου δύναμη. Τέλεια! Βρυχίσου, Λιόν! Γιατί τρέχεις να κρυφτείς? Μα ο εχθρός δεν μπορεί να επιτεθεί μέσα στη θυελλώτη δύναμη. Είναι όλο λόγια. Ξέρει όμως τίποτα από Beyblade. Σταματήστε! Κάτι τρέχει! Δεν είναι ότι δεν επιτίθεται. Χρησιμοποιεί τον άνεμο που έφτιαξε ο Λίον για να αυξήσει την ταχύτητα της περιστροφής του. Τι ήταν αυτό? Ακόμη κι αν το είχες δει ως τώρα, είναι ήδη πολύ αργά. Ετοιμαστείτε, κύριοι. Αυτή είναι η καλύτερη κίνηση του Μαυρουλικού. Μπλέιζερ σκοτεινού βρυχισμού! Πέρασε μέσα από τον άνεμο. Είναι τρελό! Ήταν πολύ καλός αγώνας. Μα εσύ, αν έχεις τόση δύναμη, γιατί δεν μάχεσαι μόνος σου το Τζίνκα? Αχα. Θα βεβαιωθώ ότι θα κρατήσεις την υπόσχεσή σου. Κρατιέσαι πάρα πολύ καλά, Κέντα. Ευχαριστώ. Το Beyblade έχει να κάνει με την καρδιά. Όλα έχουν τελειώσει αν δεν προσέχεις τα συναισθήματά σου. Όπως ήταν αναμενόμενο, η αντοχή του Πίγασου τελειώνει. Αυτό θα είναι καθοριστικό. Χτύπαμε όση δύναμη σου έχει μείνει. Τώρα Πίγασε! Αυτή είναι η τελευταία του επίθεση. Αν καταφέρουμε να το αντέξουμε. Κρατήσου, Σατζιτάριο! Συνέχισε να αγωνίζεσαι! Τώρα πάμε, Σατζιτάριο! Ναι! Ο Σατζιτάριο νίκησε τον Πίγασο! Μη βιάζεσαι, Κέντα! Τι είναι αυτό? Η αστρική επίθεση του Πίγασου! Αυτό ήταν. Έχασα αυτή τη φορά. Δεν θα τα κατάφερνα έτσι κι αλλιώς. Δεν μπορώ να σε φτάσω, Τζίνγκα. Μα τα πήγες τέλεια, Κέντα. Ευτυχώς είχα φυλάξει την καλύτερη κίνησή μου για το τέλος. Μόνο αυτό με έκανε να κερδίσω τον αγώνα. Μα αφού έχασα δεν έχει νόημα. Και αν δεν υπάρχουν δυνατοί αντίπαλοι, εσύ θα πας κάπου αλλού, σωστά? Τι? Δεν το θέλω αυτό. Σε παρακαλώ, Τζίνγκα, θα προσπαθήσω περισσότερο. Θα γίνω τόσο δυνατός που δεν θα χάνω από σένα. Σε παρακαλώ, μη φύγεις από την πόλη. Είπες να φύγω? Μα δεν είπα ποτέ ότι θα φύγω από εδώ. Μα... Σου έχω πει ότι μου αρέσει αυτή η πόλη. Δεν σχεδιάζω να φύγω, τουλάχιστον προς το παρόν. Αν είναι έτσι, τότε δεν καταλαβαίνω. Πριν δεν σκεφτόσουν καν να μας προπονήσεις. Οπότε σκέφτηκα ότι ίσως θα ήθελες να... Μάλιστα, άκου, Κέντα. Με το Beyblade δεν μπορείς να διδαχτείς πώς να γίνεις πιο δυνατός, κατάλαβες? Η δύναμη του Bey καθορίζεται από εδώ. Από το να θες να νικήσεις όσο τίποτα, όπως εσύ τώρα, Κέντα. Εννοείς όπως εγώ? Ναι, γι' αυτό δυσκολεύτηκα πολύ να πω ότι δεν μπορώ να σε προπονήσω. Αλλά συγγνώμη για την παρεξήγηση που προκάλεσα, φίλε μου. Ώστε αυτό ήταν. Νιώθω καλύτερα, Τζίνγκα. Ναι, κι αν πρόκειται για αγώνες σαν αυτόν, θέλω πολύ να μείνω.
Δεν θα με πείρασε να κάνω παρέα με κάποιον που θέλει να νικήσει τόσο πολύ. Χάρη σε σένα όμως κατάφερα να βρω έναν αντίπαλο που ανεβάζει το πνεύμα μου. Εντάξει, Τζίνκα. Τότε θα αγωνιστείς ξανά μαζί μου. Όχι προπόνηση, αλλά αγώνα, Φυσικά, Κέντα. Αυτό θα πει ήττα. Δεν το πιστεύω ότι ο Κιόγια έχασε κι από αυτόν. Και ποιος να ξέρει που βρίσκεται ο Κιόγια τώρα. Τι θα κάνουμε τώρα, Μπέγκι? Θα μας πεις? Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Ο Κιόγια έχασε τον αγώνα, οπότε έπρεπε να ακούσει αυτόν τον τύπο. Θα περιμένουμε να επικοινωνήσει μαζί μας. Ναι, αυτό είναι αλήθεια, αλλά... Θα ήθελα ακόμη να μάθω ποιος είναι αυτός ο τύπος και πού πήγε τον Κιόγια. Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip. Στο προηγούμενο επεισόδιο στο Beyblade, ο Κιόγια και οι κυνηγοί αγωνίστηκαν εναντίον ενός νέου ισχυρού αντιπάλου, του Dodgy και του Beyblade του Μαύρου Λύκου. Ο Μαύρος Λύκος κατατροπώνει όλα τα Beyblade των κυνηγών προς μεγάλη εκπληξή τους. Ο θαυμασμός του Κέντα για τον Τζίνκα μεγαλώνει. Αλλά όταν φοβάται ότι ο Τζίνκα μπορεί να φύγει από την πόλη για να βρει καλύτερους αντιπάλους, ο Κέντα τον προκαλεί σε αγώνα. Σε ένα δυναμικό αγώνα, ο Κέντα παίζει πολύ καλά. Αλλά δεν φτάνει το Τζίνκα. Ο Κέντα μπορεί να μην νίξει τον αγώνα, αλλά κέρδισε τον σεβασμό του Τζίνκα. Ο Dodgy νίξε τον Κιόγια. Και έτσι ο Κιόγια πρέπει να πληρώσει το στοίχημα. Φόρτιση! Δύναμη τάβρου! Ναι! Το πήρα! Τριπλό χάμπουργκερ! Δεν με ξέρεις, αλλά σίγουρα θα ήθελες το τριπλό χάμπουργκερ μου. Είναι το τελευταίο που έχω. Χάμπουργκερ, χάμπουργκερ, χάμπουργκερ. Ο Κέντα και η Μαντόκα θα ζηλέψουν πολύ σίγουρα. Ναι! Πήγα σε εχθρική επίθεση! Μα είναι αδύνατον. Τζίνκα Χαγκάνε. Πάλι εσύ! Τι έκανες τον Κιόγια? Όπως θα θυμάσαι, έχασε και κρατάει την υπόσχεσή του. Στο ειδικό κέντρο εκπαίδευσής μου μαθαίνει πώς να μεγεθύνει τις δυνάμεις του. Όταν κρίνω ότι είναι έτοιμος,
θα επιστρέψει και τότε θα νικήσω το Τζίνγκα Χαγκάνε. Δεν είναι πειραματόζω! Α, ναι. Αν θες το φίλο σου πίσω πιο γρήγορα, νίκησε μόνος σου το Τζίνγκα Χαγκάνε με αυτό. Μ' αυτό! Το μαύρο ταύρο! Σωστά. Τον άγριο ανήλαιο μαύρο ταύρο. Ένα Beyblade που ειδικεύεται στην επίθεση από πάνω. Το δίνεις αυτό σε μένα? Ναι. Μ' αυτό το Beyblade το Τζίνγκα θα... Ο Τζίνγκα θα γίνει παρελθόν! Θα μάθει να γεύεται την ήττα όπως εγώ! Σε προκαλώ να το πεις ξανά! Σε προκαλώ! Θα το πω όσες φορές θες. Δεν συνηθίζω να αγωνίζομαι με αδύναμους αντιπάλους. Γελιέσαι! Δεν υπάρχει περίπτωση να νικήσεις τον Μπένκι. Πας γυρεύοντας για να τις φας με το Beyblade. Είναι η τελευταία σου ευκαιρία να φύγεις. Τώρα θα δεις! Μπένκι, ρίξε τη σμούρα! Σκίζεις, Μπένκι! Δεν χαίρεσαι τώρα, φίλε! Έχεις δύναμη. Αλλά μόνο αυτό. Θα το δούμε! Επίθεση, Λιόν! Το Μπέι! Το απόθυσε! Τα λέμε. Περίμενε! Άλλη μια φορά! Καλή βολή! Δεν τελείωσα ακόμη! Όσες φορές κι αν πέφτει, σηκώνεται. Είναι σαν ταύρος που παλεύει. Ευχαριστώ! Είμαι σαν ταύρος! Και αυτά είναι τα κέρατά μου! Κουρασμένος ταύρος ο Μπένκι. Αγωνίστηκες καλά. Πολύ καλά. Άλλη μια φορά! Άλλη μια φορά! Άλλη μια φορά! Μπένκι! Είσαι καλά. Είσαι ο πρώτος που κατάφερε να σταματήσει τη φόρτιση του Beyblade μου! Βλέπεις! Έχασα! Αλλά νιώθω καλά! Γιατί νιώθω καλά! Πες μου γιατί! Περίεργος τύπος. Είμαι τώρα ο μεγαλύτερος θαυμαστής σου! Έρχομαι μαζί σου! Ακόμα κι αν πεις όχι θα σε ακολουθήσω! Κάνε ό,τι θέλεις. Η αποδοχή σου είναι σημαντική, σε ευχαριστώ! Δεν έχω συναντήσει Beybladers σαν και σένα, Κιόγια! Μπορείς να μου μάθεις πολλά! Σε παρακαλώ, κρατήσου, Κιόγια! Πάμε, μαύρε ταύρε! Είναι σαν να είμαι εγώ που γυρνάω γύρω από το Beyblade! Ενδιαφέρον! Θα καταφέρω να σε υποτάξει, θα με πετάξεις έξω! Ας το μάθουμε! Ρίξτε τις μούρες! Αυτό θα είναι καλό. Το Beyblade μου είναι τύπος αντοχής. Το Akira είναι τύπος επίθεση. Πάμε! Συνέχισε να το επιτίθεσαι! Ενδιαφέρουσα ανάλυση. Ωραία! Τώρα! Μπράβο! Όχι, έχασα πάλι! Έχεις αρχίσει να καταλαβαίνεις τις μοναδικές δυνάμεις των Beyblade. Μοναδικές δυνάμεις των Beyblade. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις τον Beyblade σου. Μόνον έτσι θα μπορέσεις να νικήσεις τον Τζίνγκα. Ναι, γι' αυτό κατάφερα να κάνω μια καλή μάχη με τον Τζίνγκα. Ακούστε όλοι, το πήρα! Το τριπλό χάμπουργκερ! Φοβερό, μπράβο, μπράβο. Συγγνώμη, παιδιά!
Οπότε υπάρχουν 4 τύποι, Μπέι. Ναι, τόσοι υπάρχουν. Τα Beyblade έχουν. Άσε μένα 4 τύπους: επίθεση, άμυνα, ισορροπία και αντοχή. Σωστά. Ένα Bey τύπου επίθεση ειδικεύεται στη δύναμη της επίθεσης φυσικά, όπως ο Πίγασος του Τζίνκα. Α! Ένα hot-dog! Τα Bey τύπου άμυνας αντέχουν στην επίθεση του αντιπάλου, καταλαβαίνετε? Ναι! Ο τύπος του ταμπλού πρέπει να έκανε λάθος. Και ο τύπος ισορροπίας συνδυάζει τις δυνάμεις επίθεσης και άμυνας, που είναι λογικό, σωστά? Ναι, είναι οι καλύτεροι 2 τύποι. Ναι. Ωραίος τύπος! Τέλος, είναι ο τύπος αντοχής. Το Bey έχει τη δύναμη της τάσης. Μπορεί να αγωνίζεται όλη μέρα και όλη νύχτα και να φτάνει σε όλο το γήπεδο. Όπως το ζαντιτάριό μου. Ναι, σωστά! Το δικό μου είναι τύπος επίθεσης. Και το δικό μου είναι μάλλον άμυνας. Έχω τον τύπο ισορροπίας. Το δικό μου είναι επίθεση. Αυτό είναι το καλύτερο. Ο τύπος ισορροπίας. Λοιπόν, το δικό μου είναι τύπος επίθεσης. Έχει δύναμη επίθεσης, αλλά όχι αντοχή. Αυτό σημαίνει ότι ο τύπος αντοχή του Κέντα περίμενε χωρίς να επιτίθεται να τελειώσει η αντοχή μου. Ναι, σωστά. Αλήθεια! Τζίνκα! Καλό είναι να ξέρει κανείς πώς λειτουργούν τα Beyblade, αλλά στο τέλος σημασία έχει αυτό. Η καρδιά. Και καλή συντήρηση. Μια καρδιά που αγαπάει τα Beyblade κάνει τον Blader πιο δυνατό. Ωραία, ωραία. Ας αγωνιστούμε. Εγώ θα νικήσω. Εγώ. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. 5, 6 και 7, 8, 9, 10. Ναι! Το κατέκτησα! Μπένκι, αρκετά. Εγώ θα πω ποτέ είναι αρκετά και δεν είναι ακόμα. Μ' ακούσατε? Δεν είναι αρκετά. Μπορείτε καλύτερα από αυτό. Το μπλοκ ταύρου δεν θα σταματήσει. Μπλοκ ταύρου! Μπλοκ ταύρου! Μπλοκ ταύρου! Μπλοκ ταύρου! Μπλοκ ταύρου! Άπερκα ταύρου! Ταύρος! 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 Μια μέρα θέλω να γίνω τέλειος Blader όπως ο Τζίνκα. Καλή τύχη. Καλύτερα να αρχίσεις να προπονείσαι πολύ. Η καρδιά που αγαπά το Beyblade κάνει τον Blader πιο δυνατό. Έτσι μιμήσε το Τζίνκα. Δεν το πέτυχες καθόλου. Ίσως πρέπει να αγοράσω φουλάρι. Το Beyblade είναι το καλύτερο. Ταύρος! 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 Η κυνηγή. Ο Μπέγκι! Τι θέλεις από εμάς? Θέλεις να πας τουαλέτα, μικρέ? Κι άμα θέλω! Ταύρος! Δεν έχω δουλειά με σένα, μικρέ! Τι, όχι! Πες στο Τζίνκα Χαγκάνε ότι τον προκαλώ σε αγώνα! Η γνώμη μου είναι να φύγουμε. Δεν έχουμε καμία δουλειά με αυτούς τους τύπους. Συμφωνώ! Αν δεν πάω θα έρθουν να με βρουν. Θα έχουμε μπελάδες. Πράγματι, αλλά... Μπορεί να κυνηγήσουν εσένα μετά, Μαντόκα. Χαλάρωσε, αστείευομαι. Αχ, ναι, αλλά εγώ δεν γελάω. Δείτε αυτό! Α, είναι μπανάνες. Όχι, το ξέρω ότι είναι μπανάνες. Α, εννοείς την τρύπα. Είναι μεγάλη τρύπα. Κι άλλοι. Τι συμβαίνει? Όλες αυτές οι τρύπες. Θα σε νικήσω και θα πάρω πίσω τον Κιόγια! Έλα λοιπόν, Τζίνκα Χαγκάνε! Τι είναι? Τζίνκα! Ακούω κάτι. Την κραυγή ενός Beyblade. Τι δύναμη! Αυτή η τρύπα είναι αλήθεια. Έγινε από Beyblade. Αυτό θα πει απίθανη δύναμη. Τζίνκα, μη πας! Περίμενε! Τζίνκα! Περίμενε!
Τι είναι αυτό? Μπέγγι! Σε περίμενα, Τζίνκα. Εσύ έκανες τις τρύπες! Σωστά. Έγιναν ενώ προπονούμουν να σε νικήσω, Τζίνκα Χαγκάνε. Όπως και να έχει θα σε διαλύσω. Τζίγκα! Α, είναι απίθανο! Έχω τρελαθεί, φιλέ! Ας αγωνιστούμε! Ναι! Δέχομαι την πρόκλησή σου! Τρία! Δύο! Ένα! Ρίξτε τις μπούρες! Πάμε, Τίποτα Πίγασε! δυνατά, μαύρε ταύρε! Δεν έχω ξαναδεί αυτό το Beyblade. Ο μαύρος ταύρος. Φαίνεται ότι είναι Beyblade ισορροπίας. Είναι φανταστικό. Αυτό σημαίνει ότι στη δύναμη της επίθεσης το Beyblade του Τζίγκα είναι... Κοίτα! Ο Πίγασος του Τζίνκα οθείται πίσω. Κατάλαβα. Ο μαύρος ταύρος της ισορροπίας κερδίζει την τρομερή του δύναμη αυξάνοντας τη δύναμη της επίθεσης. Τρελό, Μα... Η καρδιά που αγαπά το Beyblade κάνει το Blader πιο δυνατό. Τζίγκα, δεν πρέπει να χάσεις. Εντάξει, Πίγασε! Α? Όχι κι άσχημα! Ούτε κι εσύ! Μπράβο, Πίγασε! Μην είσαι ανυπόμονος! Θα υπάρξει ευκαιρία! Τώρα! Ευκαιρία για νίκη! Χτύπημα άπερ κατάφρου! Τι! Πίγασε! Πέτα! Α, είναι πολύ δυνατό τελικά. Αρκετά δυνατό για να σε σβήσει από το χάρτη! Τι επίθεση ήταν από τη Μαντόκα. Στροφής, πολύ ιδιαίτερη. Στροφής. Το Beyblade έχει πολλά μέρη. Το χτύπημα, το ενεργειακό δαχτυλίδι, τη γρήγορη ρόδα και την απόδοση. Αλλάζοντας συνδυασμούς των μερών, υπάρχουν απεριόριστες δυνατότητες να αλλάξεις την ικανότητα του Bey. Φυσικά. Δες αυτό! Μοιάζει με κέρατα ταύρου. Ναι, αλλά όχι οποιοδήποτε ταύρου. Ενός μανιασμένου ταύρου. Δεν θέλω να ξέρω τι θα συμβεί αν ο Πίγασος δεχτεί όλη τη δύναμη αυτής της επίθεσης. Όχι! Όπως το περίμενα, Τζίνκα Χαγκάνε! Δεν θα με αφήσεις να νικήσω εύκολα! Πάμε, Πίγασε! Είσαι καλός! Γι' αυτό όταν σε νικήσω θα νιώθω τόσο καλά! Θα ξαπληρώσω όλο το αίμα, τα δάκρυα και τον υδρότα μου! Πέτασα τον άνεμο, Πίγασε! Βρήκη σου, μαύρε ταύρε! Σώσε τους, Πίγασε! Παρατρίχα! Ωραία, είμαστε εντάξει. Τζίγκα, πρόσεχε! Τζίγκα! Μπέγκι, δεν καταλαβαίνω. Μπέγκι? Ήμουν... Μπέγκι, έσωσες... Όχι, όχι, δεν το έκανα! Τέλος πάντων, συνέχισε τον αγώνα, Τζίνκα! Τώρα, Πίγασε! Άπερ κατάφρου! Αυτό ήταν! Νίκησα, χαμένε! Όχι ακόμη! Τι? Η καλύτερη κίνηση!
Αστρική επίθεση του Πίγασου! Τι! Ταύρε! Ταύρε! Τζίγκα! Δεν χτυπήσατε, παιδιά, Όχι! Είμαστε καλά! Ταύρε! Ήταν πολύ ωραίο, φίλε μου! Ωραίο! Ήταν το πιο ωραίο! Το uppercut Ταύρου! Τι τέλεια τεχνική! Αν είχα δεχθεί πρώτα αυτή την επίθεση, θα είχα μεγάλο πρόβλημα. Μα... Εσύ... Ποτέ! Περίεργο! Ναι! Λοιπόν, πήρα λάθος σακούλα νωρίτερα. Ζήτα το τριπλό χάμπουργκερ. Έπρεπε να τους παρακαλέσω για να μου φτιάξουν ένα καινούριο χάμπουργκερ. Τα hot dog είναι για τους χαμένους, τα μπέρκερ είναι για τους νικητές. Είναι το καλύτερο! Αστείο δεν είναι? Ο αγώνας με ένα ταύρο όλη μέρα σε κάνει να θες να φας μπιφτέκι. Μαντόκα, τρέχει τίποτα? Όχι, απλώς σκεφτόμουν ότι είναι περίεργο. Περίεργο τι? Ο Μπένκι, Τζίνκα, ότι ένας κυνηγός όπως αυτός ο οποίος θα έκανε τα πάντα για να σε νικήσει, τελικά σε έσωσε. Ναι, Μαντόκα, περίεργο! Δεν ξέρω. Μπορεί να ήθελε μια πραγματική μάχη γιατί προπονήθηκε σκληρά. Μπορεί ο καημένος να μην ήθελε να κλέψει αφού προσπάθησε τόσο τίμια να προπονηθεί με το καινούριο του Μπέι. Γι' αυτό ήθελα να κερδίσει δίκαια. Αυτό ήταν όλο. Ταύρος! Την επόμενη φορά δεν θα χάσω! Γιατί έσωσα τον Τζίγκα εκεί? Τι σκεφτόμουν!